Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, παρά το δυσάρεστο για εμένα γεγονός να ομιλώ στην αίθουσα του Κοινοβουλίου ως αναφερόμενος σε δικογραφία, σας ομιλώ με ήρεμη και ήσυχη τη συνείδηση. Ήρεμη λόγω της αθωότητάς μου, την οποία τεκμηρίωσα με αδιάστητα στοιχεία στην ομιλία μου την 21η Φεβρουαρίου 2018. Ήσυχη διότι την περίοδο κατά την οποία διετέλεσα Υπουργός Υγείας και όχι μόνο, εργάστηκα με συνέπεια και οδηγώ αξίες και αρχές οι οποίες συγκροτούν το αληθινό νόημα της πολιτικής και αποτελούν το λόγο συμμετοχής στα δημόσια πράγματα για κάθε συνείδητο και έντιμο πολίτη. Εργάστηκα με φιλοπατρία και αποφασιστικότητα ως μέλος της κυβέρνησης του Πρωθυπουργού κ. Αντώνη Σαμαρά για να επιτύχουμε συγκεκριμένα αποτελέσματα με στόχο να βοηθήσουμε την πατρίδα μας και την ελληνική κοινωνία στην πλέον κρίσιμη και απαιτητική καμπή της συγχρόνου ιστορίας μας. Και το επιτύχαμε, Πρόεδρε, κύριε Σαμαρά. Μείναμε στη ζώνη του ευρώ, δρομολογήσαμε την έξοδο από την πολυδιάστατη κρίση. Ταυτοχρόνως, αισθάνομαι την ανάγκη να εκφράσω την απογοήτευσή μου για τον τρόπο διαχείρισης της υπόθεσης αυτής από την Προκαταρτική Επιτροπή, η οποία συστάθηκε με απόφαση της Ολομέλειας της Βουλής της 22ης Φεβρουαρίου 2018. Σύμφωνα με τις διατάξεις τις οποίες επικαλέστηκε εν υπογράφος και ομοφόνος η κυβερνητική πλειοψηφία, τις διατάξεις των άρθρων 86 του Συντάγματος, 153 του Κανονισμού της Βουλής και του Νόμου 3126 του 2003. Αντί της διερεύνησης όφιλες εκπλήρωσης εντολής την οποία έλαβε η Επιτροπή, η κυβερνητική πλειοψηφία επέλεξε την απόδραση από τις ευθύνες της και την 24η Απριλίου 2018 κατέθεσε πόρισμα με το οποίο αρνείται την κατά τις προαναφερθήσεις διατάξεις αρμοδιότητά της. Κυρίες και κύριοι, πρόκειται για κραυγαλαία αντίφαση, η οποία όχι μόνο αισθήματα απογοήτευσης δικαιολογεί, αλλά και εύλογες ανησυχίες για την ποιότητα της λειτουργίας των δημοκρατικών θεσμών στη χώρα επιτρέπει, κύριε Υπουργέ. Εξεπλάγην όταν παρέλαβα την επιστολή του Προέδρου της Επιτροπής του κ. Δρίτσα, με την οποία μου ζητούσε να εκφράσω γνώμη επί της αρμοδιότητας να διερευνήσει την υπόθεση, για την οποία έλαβε σαφή εντολή με απόφαση Ολομέλειας Βουλής. Παρά την δυσάρεστη έκπληξή μου, έσπευσα να απαντήσω με τον προσήκοντα σεβασμό και να εξηγήσω τις θέσεις μου. Διαβάζω εν περιλήψη τι ανέφερα μεταξύ άλλων στην επιστολή μου. Δεν αρνούμε την έρευνα. Δεν αρνούμε να καταθέσω. Αρνούμε να συμπράξω στην εκτροπή από τα οριζόμενα στο Σύνταγμα και τον κανονισμό της Βουλής. Προσωπικά επιμένω, ανέφερα, σε όσα εξήγησα με την ομιλία μου στην Ολομέλεια της Βουλής την 21η Φεβρουαρίου 2018. Είμαι αθώος, ουδένα αδίκημα διέπραξα, ουδε μία πράξη ενοχής με βαρύνει. Συνεπώς, για αδικήματα για τα οποία δεν διέπραξα, το σημείο να φτάσω στην επιστολή μου, δεν με αφορά και οποιαδήποτε ερμηνεία περί παραγραφής. Και σας άκουσα πριν όταν ομιλούσατε, ποιες πολιτικές ευθύνες να λάβουμε, για πράξεις τις οποίες δεν διαπράξαμε. Εσείς θα λαμβάνετε ευθύνη ενοχής για κάτι που δεν διαπράξατε. Αυτό λοιπόν είναι το επιχείρημα. Εμένα η αλήθεια και μόνον η αλήθεια με αφορά. Τίποτε άλλο. Δεν επιθυμώ να συμπράξω σε καμιά μορφή από προσανατολισμού. Η Επιτροπή σας ζητούσα να με καλέσει να καταθέσω τις ουσίες της υπόθεσης μετά και την επιβαλλομένη εξέταση των μαρτύρων. Και οφείλω να επιμείνω σε αυτό το θέμα. Διότι σχολιάστηκε ότι οι προσκληθέντες αρνηθήκαμε να προσέλθουμε να καταθέσουμε. Έσπευσαν βέβαια και άσπονδοι φίλοι να μας πούν ότι λιποτακτήσαμε. Επιδείξαμε δίθεν ασέβεια στους θεσμούς, ουδέν αναγκηθέστερο. Καταθέτω να συμπεριληφθούν στα πρακτικά και τις δύο, και την πρόσκληση και την απάντησή μου. Και οποιοδήποτε αμερόληπτος κριτής, χωρίς αμφιβολία διαπιστώνει, ότι και να καταθέσω επί της ουσίας δικογραφία ζήτησα και την εκτροπή επεσήμανα. Συμπέρασμα, η πλειοψηφία της Επιτροπής επέλεξε να υπηρετήσει σκοπιμότητες.
προσέλαβε διάσταση επίσης η πρωτοβουλία της αγγελέως κυρίας του Λουπάκη, η οποία στο πλαίσιο των καθηκόντων της ζήτησε να ερευνηθούν οι τραπεζικοί λογαριασμοί των αναφερομένων πολιτικών προσώπων και συγγενών τους. Προσωπικά, από την πρώτη στιγμή και αφού διάβασα τη μία και μόνη παράγραφο η οποία με αφορά στη δικογραφία, ζήτησα το άνοιγμα του λογαριασμού μου, την άρση τηλεφωνικού μου απορρίτου και έρευνα του ονόματός μου και της ζωής μου. Δεν έχω να φοβηθώ τίποτα. Σε συνέντευξή μου, μάλιστα, στην Κυριακάτικη Ελευθερία τη 17η Φεβρουαρίου, πριν καν τη συζήτηση εδώ, σε δηλώσεις μου, σε ραδιόφωνα, τηλεοράσεις, αλλά και με την εδώ ομιλία μου, ζήτησα το άνοιγμα των πάντων, όπως ήδη σας ανέφερα. Ορίστε και η συνέντευξη αυτή, μιας και είναι ένα έντυπο υλικό. Στο χρονικό διάστημα το οποίο μεσολάβησα από το Φεβρουάριο μέχρι σήμερα, προσετέθησαν κάποια ελάχιστα νέα στοιχεία στη δικογραφία. Έτυχαν εντυπωσιακής υποδοχής από μερίδα του τύπου και από κύκλους οι οποίοι επιμένουν να κατασκευάζουν ενόχους και να επιμένουν στην άθλια πρακτική της πύλωσης. Περιορίζομαι μόνο σε αυτό το σχόλιο και όπως έπραξα και με την ομιλία μου την 21η Φεβρουαρίου, θα πράξω και τώρα. Δηλαδή, θα αναφερθώ μόνο σε ό,τι με αφορά. Και βεβαίως, ουδέν έχω να αναφέρω επ' αυτών, διότι στα εσωτερικά έγγραφα της Νοβάρτης, το περιεχόμενο των οποίων αποτελεί πλαίσιο καθοδήγησης των στελεχών της εταιρείας στη χώρα μας για το χειρισμό πολιτικών προσώπων, δεν αναφέρομαι. Δεν αναφέρομαι γιατί ούτε μία επικοινωνία είχα μαζί τους. Ούτε προσωπικές συναντήσεις, ούτε οποιασδήποτε μορφής επικοινωνία σημειώνεται. Στο δε ηλεκτρονικό ημερολόγιο του κυρίου Φρουζή, το οποίο κατετέθη με οπτικό δίσκο και στο οποίο περιλαμβάνονται όλες οι προσωπικές συναντήσεις τους, καθώς και οδηγίες για την προετοιμασία των συναντήσεων αυτών, δεν καταγράφεται συνάντησή μου, ούτε το όνομά μου. Δεν υπάρχω για τον κύριο Αντιπρόεδρο της Νοβάρτης. Και ορθώς δεν υπάρχω. Ουδής διάβλος επικοινωνίας, ουδής λόγος υπήρχε για να επικοινωνούμε. Και ρωτώ, κύριε Υπουργέ, δεν είναι η Νοβάρτης, δεν είναι ο Φρουζής, δεν είστε εσείς όπως λέτε, δεν είναι η δικαιοσύνη. Ποιοι είναι, ποιοι κύκλοι είναι αυτοί, τι επιδιώκουν? Δεν έχω να προσθέσω περισσότερα επιχειρήματα, γιατί διατύπωσα τις θέσεις μου ξεκάθαρα, με ειλικρίνεια και ευθύτητα με την ομιλία μου, όπως πολλές φορές ήδη σας ανέφερα, το Φεβρουάριο. Και στην οποία βεβαίως επιμένω μέχρι κεραίας. Συνοψίζω. Δεν είχα ως υπουργός αρμοδιότητα για τη φαρμακευτική πολιτική. Ούτε μία απόφαση υπέγραψα για τιμολόγηση φαρμάκων ή για εξόφληση λήξη πρόθεσμων οφειλών. Αλλά και αυτοί που είχαν την αρμοδιότητα δεν σημαίνει εκ των προτέρων ότι είναι κατηγορούμενοι με διάφορες ανυπόστατες ψευδομαρτυρίες. Ο ΕΟΠΗ καθόριζε τους κανόνες, συγγνώμη, για τις διαδικασίες πληρωμών. Δεν υπέγραψα, δεν είχα συναλλαγή, δεν είχα σχέση με οποιαδήποτε φαρμακευτική εταιρεία ή άλλη εταιρεία προμηθευτή του ΕΣΥ. Δεν είχα σχέσεις με οποιοδήποτε στέλεχος αυτών των εταιριών. Και απουσιάζουν οι κύριοι Υπουργοί της Υγείας, αλλά με δικές μου υπουργικές αποφάσεις και προκηρύξεις διεθνών διαγωνισμών, μειώθηκε το κόστος προμηθειών του Εθνικού Συστήματος Υγείας κατά δεκάδες εκατομμυρίων ευρώ. Δεκάδες εκατομμυρίων ευρώ. Εγώ, κύριε Υπουργέ της Δικαιοσύνης, όταν κληθώ και αν κληθώ από τη δικαιοσύνη, τον πρώτο που θα προτείνω ως μάρτυρα είναι το σημερινό Υπουργό, τον κύριο Ξανθό, να φέρει τις υπουργικές μου αποφάσεις, να φέρει τα δελτία τύπου του Υπουργείου που ανακοινώναμε τις επιλογές μας, με τις οποίες προστατεύσαμε το δημόσιο χρήμα. Και τον κάλεσα την προηγούμενη φορά να ρωτήσει τους υπαλλήλους του Υπουργείου Υγείας πώς υπέγραφε ο Υπουργός Νικουρέτζος και τι υπέγραφε. Το δηλώνω ενώπιον της Εθνικής Αντιπροσωπείας. Το πρώτο που θα προτείνω θα είναι ο σημερινός Υπουργός της Υγείας να έρθει ως μάρτυρας. Μαζί με τις αποφάσεις μου, μαζί με όλα όσα είχαμε ανακοινώσει. Και κάτι ακόμα. Και πολλές από τις δικές μου αποφάσεις που αφορούν προμήθειες του δημοσίου, χωρίς να αλλάζει κεραία, ξαναυπογράφει και προκηρύσει διαγωνισμούς ο κύριος Υπουργός, ο κύριος Ξανθός. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γνωριζόμαστε καλά στη χώρα μας. Και στην Αθήνα και στην εκλογική μου περιφέρεια στην Αρκαδία. Οι πληροφορίες άλλωστε αυθονούν. Γνωριζόμαστε τόσο καλά ώστε να είναι εξίσου γνωστό ότι δεν είμαστε όλοι βουτυγμένοι στο βούρκο της διαφθοράς. Έστω και αν κάποιοι θέλουν να έχουν έτσι τα πράγματα.
για να δικαιολογήσουν, άλλοι το περιβόητο όλοι το ίδιο είναι και άλλοι να δικαιολογήσουν τις ενοχές τους. Αναρωτιέμαι, ερχόμενος στη διαδικασία, ποια σκοπιμότητα εξυπηρετούν οι δέκα κάλπες, όταν υποτίθεται ότι κρινόμαθε ατομικά, αλλά χωρίς διατυπωμένες κατηγορίες σε εμάς. Ήρθατε τώρα, κύριε Υπουργέ, σας ενημερώνω, θα σας προτείνω ως μάρτυρα, όταν και αν με καλέσει η δικαιοσύνη, για να καταθέσετε εσείς τις αποφάσεις μου που πήρα ως υπουργός σε διαγωνισμούς, σε διαδικασίες προμηθειών του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Ερωτώ, είναι η κάθε ψήφος απότοκος αξιολογικής κρίσης? Αισθάνθηκα αποκαρδίωση μετά την προηγούμενη ψηφοφορία, διότι δεν αξιολογήθηκαν οι τοποθετήσεις μας. Αντιθέτως, μου προσέφερε εγκαρδίωση και ενδυνάμωση του ηθικού μου η εμπιστοσύνη των πολιτών στο πρόσωπό μου, κυρίως όσων επί τόσα χρόνια βαδίσαμε κοινή ή παράλληλη πορεία. Κύριε Πρόεδρε, εμπιστεύομαι τη δικαιοσύνη και αναμένω την αποκάλυψη της αλήθειας το συντομότερο δυνατόν σε όλη της την έκταση. Ωστόσο, δεν θα επιτρέψω με κανένα τρόπο να επικρεμάται επί μακρόν μια ανυπόστατη κατηγορία σε βάρος μου. Μετά τη σημερινή απόφαση της Ολομέλειας της Βουλής, θα ζητήσω με επιστολή μου από τον αξιότιμο κύριο Νίκο Βούτση να συστήσει, σύμφωνα με τη διάταξη του άρθρου 86, παράγραφος 5 του Συντάγματος, ειδική επιτροπή όπως ορίζει το Σύνταγμα και ως δικαίωμα παραχωρεί στο δικό με θυγόμενο ή και στους συγγενείς του, από αντιπρόεδρο της Βουλής και 4 ανωτάτους δικαστικούς, να εξεταστεί η περίπτωσή μου αποκλειστικά και ως μεμονωμένη. Θεωρώ δίκαιο και ξεκάθαρο το αίτημά μου. Θεωρώ ότι ο κύριος Πρόεδρος, εάν θέλει, μπορεί να συνδράμει. Είναι άδικο, ανήθικο, ανέτοιμο να κρατούμεθα υπό εχμαλωσία ύποπτων κύκλων πολιτικοί οι οποίοι υπηρετήσαμε το δημόσιο βίο με διαφάνεια και εντιμότητα. Η ευθύνη της σημερινής πλειοψηφίας είναι καθοριστική σημασίας για την ποιότητα της δημοκρατίας, για το ποιες θα είναι οι μελλοντικές εξελίξεις ως προς την πολιτική ομαλότητα και τη διάκριση των λειτουργιών, των θεσμών και του πολιτεύματος. Δημοκρατία χωρίς δικαιοσύνη δεν υπάρχει. Και δικαιοσύνη χωρίς ανεξαρτησία δεν υπάρχει. Και για να τελειώνουμε με αυτή την πικρή και σκληρή δοκιμασία, την οποία ανέτεια υφίσταμε εξαιτίας μιας άθλιας ψευδομαρτυρίας, σας βεβαιώνω και παρακαλώ να το προσέξετε και να το θυμάστε. Δεν υπάρχει τίμημα με το οποίο να μπορεί να αγοραστεί η συνείδησή μου. Η θεώρησή μου για την πολιτική, όπως και σήμερα και άλλες φορές ως βουλευτής είχα την ευκαιρία να εξηγήσω στο Κοινοβούλιο, είναι ξένη με τις πρακτικές του άκοπου και άνομου πλουτισμού. Υπηρέτησα την κατά Αριστοτέλη αρετή και ευδαιμονία της πολιτείας και την πολιτική ηθική. Μαζί με το όνομά μου, ουδέποτε στην πολιτική ιστορία του τόπου θα γραφτεί η λέξη σκάνδαλο, όσο και αν κάποιοι το επιθυμούν και το προσπαθούν. Η κάθε ψευδομαρτυρία, η κάθε απόπειρα σπήλωσης θα καταραίει σαν χάρτινος πύργος. Θα συμπληρώσω τις σκέψεις μου με 2-3 πολιτικού χαρακτήρα αξιολογήσεις. Οι μεταρρυθμίσεις του κράτους και της οικονομίας, η σύνεση και η υπευθυνότητα αποτελούν αντίδοτο στον εφιάλτη του λαϊκισμού, ο οποίος απειλεί την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και την κοινωνική συνοχή. Δεν θεραπεύεται η παθογένεια του κρατισμού με τακτικισμούς και δογματισμούς. Εμείς, η Νέα Δημοκρατία και ο Κυριάκος Μητσοτάκης, πιστεύουμε σε μια γενναία αλλαγή της σημερινής κατάστασης. Στοχεύουμε στην έξοδο από το τέλμα, φιλοδοξούμε να διακριθούμε στους ανοιχτούς ορίζοντες της δημιουργίας, της άμυλας, του ανταγωνισμού. Στηρίζω με όλες μου τις δυνάμεις τον Πρόεδρο, κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη, και την έγκριση από το λαό και την καθολική επιτυχία αυτού του εγχειρήματος, των μεταρρυθμίσεων, της αξιοκρατίας, της ισονομίας, της φιλελευθεροποίησης, της οικονομίας. Αλλά, κυρίες και κύριοι βουλευτές, η εθνική συνεννόηση είναι το μόνο αντίδοτο στην ιστορία χαμένων ευκαιριών των τελευταίων ετών. Είναι αδιαπέραστη θωράκιση απέναντι στις παρεμβάσεις τρίτων. Η παράταξή μας το έκανε πράξη. Με τη φράση του Κωνσταντίνου Καραμαλή, λύθη στο παρελθόν, να κλείσουν οριστικά οι πηγές του αδελφοκτόνου σπαραγμού, έκανε μια εξαιρετική αναφορά ο κύριος Τουρνάρας προηγουμένως.
με την οικουμενική κυβέρνηση του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη και τη συνεργασία των μέχρι τότε αδιάλακτων αντιπάλων, με τη θαραλέα πολιτική εθνικής ομοψυχίας και ενότητας του Κώστα Καραμαλή. Έχει έρθει προκαιρού η ώρα να έρθουν στο ύψος των περιστάσεων, να εγκαταλείψουν την οξύτα και το φανατισμό και άλλες πολιτικές δυνάμεις. Και κυρίως οι δυνάμεις της κυβέρνησης πρώτη φορά αριστερά. Τώρα όλοι γνωρίζουμε ποιο είναι το πραγματικό συμφέρον του τόπου και ουδής εξαιρείται ευθυνών. Οι ακρότητες κράτησαν και κρατούν τη χώρα ακίνητη στην ιστορία. Αν και στα επόμενα χρόνια κάποιοι μεταφέρουν τον πολιτικό αγώνα και πάλι στο πεζοδρόμιο, θα είναι επιζήμιοι για την ελληνική κοινωνία, για το αύριο του τόπου και της νεολαίας όσοι το αποτολμήσουν. Ειλικρινά ευελπιστώ να είναι αποδεκτές από τους περισσότερους οι τελευταίες αξιολογήσεις μου, γιατί παρά τις δεδομένες ιδεολογικές και πολιτικές διαφορές μας, οφείλουμε να υιοθετήσουμε τη φράση του Κωνσταντίνου Καραμαλή, την οποία εκφώνησε προδεκαετιών από αυτό το ιερό βήμα και την οποία ξεμνίωμαι να επαναλάβω από την ίδια θέση. Είναι κοινή η μοίρα πλουσίων και φτωχών, δεξιών και αριστερών, στον ευλογημένο και μαρτυρικό αυτό τόπο. Εύχομαι να συνεννοηθούμε, όσοι μπορούμε να συνεννοηθούμε, μέσα στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε, στο πλαίσιο της ευρωπαϊκής ορθολογικής, φιλελεύθερης οικονομικής πραγματικότητος, αλλά και στη βάση ενός εθνικού αναπτυξιακού σχεδιασμού, με αλλαγές, με μεταρρυθμίσεις, για ένα αισιόδοξο μέλλον του ελληνικού λαού και ιδιαίτερος της νέας γενιάς των Ελλήνων. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.